σκληρή καιρή με στη φωτιά. Εφτά καημοί πληγές, εφτά. Σαν με κοιτάς, Ελλάδα στους ώμους τη γη κουβαλάς. Εσύ που χάραξες τους δρόμους, τη φωνή σου να βρει ζητάς, σαν μια γιορτή απ' τα παλιά χρυσή εποχή. Θα έρθεις ξανά, Ελλάδα στους ώμους τη γη κουβαλάς. Εσύ που χάραξες τους δρόμους, τη φωνή σου να βρει ζητά. Και κύριοι, χαίρετε. Σήμερα επίλεξα να παίξω με αυτό το τραγούδι. Το Πέτρινα Χρόνια λέγεται. Σπανουδάκι το τραγούδισε το 85 ο αείμνηστος Στέλιος Καζαντζίδης για τα πέτρινα χρόνια που έρχονται μπροστά μας, γιατί ο δημόσιος τομέας και όλοι αυτοί οι οποίοι τον λιμένονταν, πώς, άλλο τραβώντας το χειρόφρενο και ζητώντας 3.000 ευρώ μισθό και 2.000 ευρώ σύνταξη και 50.000 ευρώ εφάπαξ, άλλος κατεβάζοντας τους διακόπτες ζητώντας τα ίδια πράγματα, άλλος κόβοντας τις γραμμές του τηλεφώνου ή του ρεύματος του δικού μου, κάνοντας με ζημιά την οποία δεν την πλήρωσε ποτέ, άλλος έτσι, άλλος αλλιώς, φροντίσανε να έχουν τεράστιους μισθούς, τεράστιες συντάξεις, τεράστια όλα τα εφάπαξ, και έφτασε σήμερα η Ελλάδα να χρωστάει όσα δεν χρωστούν και εγώ δεν ξέρω πόσα κράτη. Τα οποία όμως θα τα πληρώσουν και τα δικά μου παιδιά. Όχι μόνο τα δικά τους. Αυτόν που τα έφαγαν. Γιατί όλοι αυτοί που βγαίνουν και λένε, και οι πολιτικοί φυσικά, ήταν πρωτοστατούν στο κλέψιμο, βέβαια. Αλλά δεν μπορούσε να τους πιάσει αυτούς. Όμως, λέω, δεν θεωρείται κλέφτης ένας του δημοσίου χρήματος
που φρόντισε να τραβάει το χειρόφρονο, να κάνει τον καμπόσο για να πάρει 50.000 ευρώ η ΦΑΠΑΞ, 2.000 ευρώ σύνταξη που δεν τα δικαιούται. Αυτός δεν είναι. Αν μαζευτούν όλα αυτά τα λεφτά που δοθήκαν επιπλέον στο δημόσιο τομέα για η ΦΑΠΑΞ, για τεράστιους μισθούς και τεράστιες συντάξεις, θα δοθεί λύση σήμερα. Αλλά πώς θα τα πάρουν πίσω? Γίνεται τώρα? Δεν γίνεται. Ο άλλος τα έδωσε στο παιδί του. Τα πήρε σπίτι στο παιδί του. Πώς θα το πάρεις πίσω τώρα? Αλλά και η πολιτική λέγα, εντάξει μωρέ, δώσ' τα. Θα πάρουμε δάνειο και το πληρώσουν τα παιδιά τους. Εμείς θα τα πληρώσουμε. Αυτοί θα τα πληρώσουν πάλι. Και τα παιδιά τους. Ναι, αλλά μαζί με αυτόν τα παιδιά τα πληρώνουν και τα δικά μου. Που εγώ δεν έφαγα ούτε ένα ευρώ. Και ούτε επιδίωξα να φάω. Αυτό έτσι για τα πέτρινα χρόνια. Για να ξέρουμε εξαιτίας ποιον δημιουργούνται τα πέτρινα χρόνια. Θα την περάσουμε όλοι μαζί όμως. Αυτή τη συμφορά. Το θέμα μας είναι αυτό βέβαια. Το θέμα μας είναι το εξής. Από την αρχή της περίοδου της εστίας, στα περίπτερα, παντού υπάρχει ένα περιοδικό το οποίο δεν θέλω να πω τον τίτλο του, αλλά γιατί δεν πρέπει, δεν είναι σωστό, αλλά το οποίο διαφημίζει ότι οι λύθοι έχουν θεραπευτικές ιδιότητες. Και εγώ δεν ξέρω τι ιδιότητες άλλες, οι πέτρες. Πολύτιμες ή μη πολύτιμες και μη. Αυτά όλα θα δούμε. Αν ευσταθούν, γιατί δική μου άποψη είναι ότι κοροϊδεύουν τον κόσμο. Έτσι πιστεύω. Θα φανεί στη διάρκεια της εκπομπής. Κοντά μου για να με βοηθήσουν είναι ο κύριος Ευάγγελος Ροζόπουλος, θεολόγος, και ο κύριος Αναστάσιος Τσινίδης, ερευνητής πεδίου. Δύο άνθρωποι που πει, ο ένας ξέρει τους λίθους όσο λίγοι και ο άλλος φυσικά τις θεολογικές προεκτάσεις αυτού του θέματος όσο λίγοι. Επειδή έκανα πολύ μεγάλο πρόλογο, κύριε, και συγχωρέστε με. Λοιπόν, θέλω να πάμε κατευθείαν στο θέμα. Κύριε σκηνοθέτα, παρακαλώ, μπορούμε να δούμε το οπτικό μας θέμα το πρώτο. Λοιπόν, κύριε Ροζόπουλε, αν θα μπει κάποιος μέσα στο διαδίκτυο, θα βρει πληθώρα ιστοσελίδων οι οποίοι συνδυάζουν αυτούς τους λίθους με μαγικές συνταγές, με μαγικά και εγώ δεν ξέρω τι και. Κατά πόσον, δέστε τα, εγώ βρήκα μια-δυο ιστοσελίδες έτσι και τα βλέπουμε. Θα δείτε μέσα εδώ τι γίνεται. Το ένα να δεις που λένε και του φύγει να σωθείς. Απλά πράγματα, έτσι τα λέω εγώ πολύ απλά. Κατά πόσον μπορεί να δώσουμε μαγικές ιδιότητες σε πέτρες? Και τι λέει η Εκκλησία για αυτά? Καλησπέρα καταρχήν. Ήθελα να σας πω το εξής. Υπάρχουν δύο συνιστώσεις. Μία συνιστώσα είναι άνθρωποι που γνωρίζουν ότι όλα αυτά είναι μαϊμού. Το κάνουν για να εξαπατήσουν τον κόσμο, το κάνουν για λόγους κερδοσκοπίας και μέσα από αυτόν τον τρόπο να βγάλουν χρήματα. Όπως υπάρχουν διάφορα τέτοια προϊόντα μαϊμού σε όλο το φάσμα της ζωής μας, από οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε που λέγεται μαϊμού, που σου λέει ότι σου κάνει θαύματα. Παλιότερα στην Αμερική κυκλοφορούσαν διάφοροι με τα κάρα και πουλούσαν το ελιξίριο. Ναι. Το ελιξίριο που θα θεραπεύσει όλες τις αρρώστιες και θα τους πάει να ζήσουν 150 χρόνια. Και στην καλύτερη περίπτωση όσοι το πήρανε πέθαναν. Σύνδεργα μαγισσών, τα είδη της μαγείας, μαγική λύθη, θα τα δείτε τώρα. Λοιπόν, μαγικό ορτολόγιο. Μία συνιστώσα είναι αυτή. Δηλαδή είναι απατεώνες οι οποίοι προσπαθούν με αυτόν τον τρόπο να εξαπατήσουν τους συμπολίτες μας και να τους πάρουν τα χρήματα. Η άλλη συνιστώσα είναι οι άνθρωποι που πιστεύουν σε όλα αυτά. Λοιπόν, είναι μια καινούργια μορφή ειδωλολατρίας. Θα μπορούσα έτσι, να το πει, μια καινούργια νέο ειδωλολατρία, όπως είναι και αυτοί που πιστεύουν στον Όλυμπο, όπως είναι και αυτοί που πιστεύουν σε διάφορες άλλες θρησκείες. Είναι μια, από την αρχή ο Θεός που δημιούργησε τον κόσμο, ούπι είσαι αυτόν είδωλον, δε παντός ομοίωμα, όσα εν τη γη κάτω και όσα το ουρανό επάνω. Δηλαδή, μην πιστέψεις όλα αυτά. Αυτά όλα είναι δημιουργήματα, είναι κτίσματα. Άρα λοιπόν, όταν ο άνθρωπος αφήνει τις ελπίδες του στα κτίσματα και τα λατρεύει ή πιστεύει ότι έχουν ιδιότητες που θα το θεραπεύσουν. Ξέρετε, τέτοια πράγματα κυκλοφορούν, πέρα από τέτοιο, κυκλοφορούν και διάφορα, όπως ξέρετε, επειδή σχετίζομαι και με την ιατρική και δουλεύω, εργάζομαι σε νοσοκομείο, έρχονται διάφοροι ασθενείς που μας λένε, μας πούλησαν διάφορα πράγματα για να θεραπευθούμε. Ό,τι μπορείτε να φανταστείτε.
από την Κίνα, από διάφορες άλλες χώρες από... και εγκαταλείπουν πολύ τις θεραπείες τους και πηγαίνουν από το κακό στο χειρότερο. Mm-hmm. Και έτσι λοιπόν έχουμε δει, και τα έχω δει και εγώ με τα μάτια μου, ότι όλα αυτά που τάζουν και που υπόσχονται, θεραπείες, πέτρες, λίθη, κρίσταλη μαγική, πέτρες που τις βάζουν στους ατμούς και βγάζουν ενέργειες, feng shui και τέτοια, το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να κάνουν ζημιά στους ανθρώπους, να τους κάνουν να πιστέψουν ότι εκεί μπορούν να βρουν τη θεραπεία τους και να πάρουν λάθος τροπή η ασθένειά τους ή αν έχουν κάποιο άλλο πρόβλημα να πάθουν και μεγάλη ζημιά. Πολλές φορές βέβαια. Τώρα, να σας δείξω κάτι άλλο. Και θα δώσω το λόγο σας, κύριε Τσιλίδη. Για να δούμε, κύριε σκηνοθέτα, παρακαλώ. Το επόμενο τμήμα. Τι γίνεται τώρα εδώ? Πάρα πολύ θεραπευτική λύθη βλέπουμε εδώ. Είμαι πολύτιμη. Πολύτιμη. Ροζ Χαλαζίας λέει. Αν τον αφήσετε μέσα σε νερό, λέει, το πρωί λέει, τεθειμένο στις ηλιακές ακτίνες και το βράδυ στην επιρροή της σελήνης. Αυτό ότι το νερό εξαγνίζεται. Και εγώ δεν ξέρω τι. Πού εδώ πράγματα. Βλέπω εδώ το τι μπορείς να κάνεις με ροζ Χαλαζία. Ναι, ναι, υπάρχουν πάρα πολλά. Και αυτό που δείξατε τώρα προηγουμένως στο βιντεάκι σας, για να δείξω σελίδες, δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτό που πραγματικά υπάρχει σε όλο το ίντερνετ και σε ένα τεράστιο ποσοστό των ανθρώπων πιστεύουν σε αυτό, σε αυτό το είδος των ιδιωτήτων που έχουν οι πέτρες. Άλλοι θέλουν να πιστέψουν, ψάχνονται, είναι δηλαδή ερευνητές, είναι εσωτερικιστές, προσπαθούν να βρουν κάποια άκρη με τον εαυτό τους και είναι κάποιοι άνθρωποι, άλλοι άνθρωποι, οι οποίοι τα πιστεύουν πραγματικά. Όλα αυτά ουσιαστικά, επειδή εγώ ασχολούμαι με ορεικτά γύρω στα 25 χρόνια, συλλέγοντας και σκάβοντας, ναι, έχω βρει τεράστιες ποσότητες από όλα αυτά τα μαγικά, όπως αναφέρονται, ή με τέτοιες ιδιότητες ορεικτά. Όλα ουσιαστικά θα μπορούσα να τα χαρακτηρίσω επίκως μια καινούρια μόδα, κάπως έτσι, και όλα γίνονται γιατί είναι ένας τεράστιος εμπορικός τομέας. Με ένα παράδειγμα να σας δώσω στη φετινή έκθεση του, στην περσινή έκθεση του Μονάχου Πυρμού μάλλον, σε 4 τεράστια περίπτερα, το 1,5 περίπτερο ήταν αποκλειστικά αφιερωμένο σε αυτού του είδους τους κρυστάλλους, που δεν είχαν τίποτα διαφορετικό από τους κρυστάλλους που πουλούνταν στα άλλα τα περίπτερα, καθαρά για συλλεκτικό λόγο. Μετά, και σας λέω, μετά από τόσα χρόνια, αυτό που μπορώ να σας πω με σιγουριά είναι ότι σίγουρα καμιά πέτρα δεν υπάρχει περίπτωση να διαθέτει τέτοιες ιδιότητες. Ο Ρος Χαλαζίας, μια και τον ανέφερα, ευνοεί τον έρωτα, λέει, την αύξηση της ερωτικής ενέργειας και ταυτόχρονα μειώνει την επιθετικότητα. Πέρασαν σίγουρα πάρα πολύ Ρος Χαλαζίας από τα κυρία σου. Σίγουρα έχουν περάσει πάρα πολύ. Όπως έχουν περάσει, όπως έχουν περάσει πάρα πολλές πέτρες, αυτές που θεωρούν δηλαδή πέτρες της τύχης, πέτρες που σου δίνουν πλούτο. Δηλαδή, εγώ θα πρέπει να ήμουν με τις πέτρες που περάσαν από τα χέρια μου, πρέπει να ήμουν ένας πολυεκατομμυριούχος άφθαρτος, χωρίς αρρώστια δηλαδή. Να διακτηνίζεσαι, να κάνει θα και εγώ. Μπορούσα να μην έρθω με το αυτοκίνητό μου και να έρθω, δεν ξέρω πώς μπορεί να έρθω. Και τέτοια. Εντάξει, υπάρχει μια τεράστια φιλολογία, στο πω εισαγωγικά, γύρω από αυτά τα πράγματα, που προέρχεται από τα πολύ παλιά χρόνια. Από το Μεσαίωνα και ακόμα από τα Ρωμαϊκά χρόνια. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα να σας πω είναι ότι